Η χοροδία του Συλλόγου το 1990. Το 1984 και σε μια χρονιά που ο εθελοντισμός δεν ήταν τόσο διαδεδομένος, δημιουργείται η πρώτη τράπεζα αίματος του Συλλόγου, η οποία φέτος κλείνει 30 χρόνια. Το 1997 ο Σύλλογος προχωρά σε εκδόσεις και εκδίδει το βιβλίο του καθηγητή και συγγραφέα κυρίου Κυριάκου Παπακυριάκου, «Η κοινότητα του Αγίου Πνεύματος Σερών». Επίσης εκδίδει το βιβλίο του χωράρχης μας και δασκάλου κυρίου Χριστουβάκου. Σε κοινωνικό επίπεδο, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης Άγιο Πνεύμα, κατά τη διάρκεια των 40 χρόνων ύπαρξής του, στηρίζει συγχωριανούς, συμπαραστέκεται ηθικά και οικονομικά σε άτομα που έχουν ανάγκη, συμμετέχει σε εκδηλώσεις φιλανθρωπικού χαρακτήρα και φροντίζει όπως μπορεί να βρίσκεται κοντά σε όποιον έχει ανάγκη. Έχει στενή συνεργασία με άλλους πολιτιστικούς συλλόγους για την υλοποίηση των οραμάτων των ανθρώπων που δούλεψαν, δουλεύουν και θα δουλεύουν για τη διάσωση, τη διατήρηση και τη μεταλαμβάνευση του πολιτισμού μας και της ιστορίας μας στους νεότερους, κυρίως στη διατήρηση της εθνικής μας ταυτότητας και κληρονομιάς. Η χοροδία του Συλλόγου θα μας ερμηνεύσει σήμερα παραδοσιακά τραγούδια, ξεκινώντας με το «Μες στην Αγιά Παρασκευή», που είναι παραδοσιακό τραγούδι της Μακεδονίας. Συνεχίζει από «Τα δέντρα τα ψηλά», «Κρύωσα γιατρέ», «Ο Διόσμος και ο Βασιλικός» και θα κλείσει με το «Ένα τρεχαντηράκι», παραδοσιακό τραγούδι της Κωνσταντινούπολης. Ας τους απολαύσουμε. Χωράρχης της χοροδίας μας είναι ο κύριος Χρήστος Βάτουλης. Μες στην Αγία Παρασκευή κοιμάται η κόρη μοναχή. Μες στην Αγία Παρασκευή κοιμάται η κόρη μοναχή. Κοιμάται κι ονειρεύεται στη μάνα της το έλεγε. Κοιμάται κι ονειρεύεται στη μάνα της το έλεγε. Μάνα μου, καλή μου μάνα, είδα όνειρο γλυκό. Μάνα μου, καλή μου μάνα, εξήγησε μου το όνειρο. Πύργο ψηλό ανέβαινα, σε περιβόλι έβαινα και δυο ποτάμια με νερό. Στη μέση έβαινα εγώ και δυο ποτάμια με νερό. Στη μέση
λίγο αγάπη. Από τα πέτρα τα ψηλά πέφτει αγάπη και χτυπά και σβήσει η ζωή μου για την αγαπητική μου και σβήσει η ζωή μου για την αγαπητική μου απ' την αγάπη την πολύ πάω να ανάβω ένα κερί πάω και τη θυμιάζω αχανού να τη φωνάζω πάω και τη θυμιάζω αχανού να τη φωνάζω Ευγανούλα να με δεις Ευγανά ομιλήσουμε Ευγανά ομιλήσουμε την αγάπη να εξηγήσουμε Ευγανά ομιλήσουμε την αγάπη να εξηγήσουμε κι ακούω μια ψηλή φωνή μια σιγανή και μια βραχνή κι ακούω να μου λέει ζήστε εσύ Γιώργο τώρα που στενέει κι ακούω να μου λέει ζήστε εσύ Γιώργο τώρα που στενέει. Και πάλι έρωτας. Κρύωσα γιατρέ, κρύωσα γιατρέ κρύωσα γιατρέ με το φουστάνι μπλε κρύωσα στο μπαλκονάκι για την έρημη αγάπη κρύωσα στο μπαλκονάκι για την έρημη αγάπη φέρτε το γιατρό φέρτε το γιατρό
ξηρός και μαραμένος, εγώ μωρέν εγώ, φιλώ τις όμορφες, εγώ μωρέν εγώ, φιλώ τις όμορφες, εγώ φιλώ τις όμορφες στα μάτια και στα φρύδια, εγώ φιλώ τις όμορφες στα μάτια και στα φρύδια, εγώ μωρέν εγώ, μένω στους αγιασμούς, εγώ μωρέν εγώ, μένω στους αγιασμούς, εγώ μένω στους αγιασμούς και στου παπά το χέρι, εγώ μένω στους αγιασμούς και στου παπά το χέρι. Ένα τρεκάντηράκι, ένα τρεκάντηράκι, ένα τρεκάντηράκι, βόρεια στον πόδισε και μια μελάχρινουλα τζόγια μου αμάν το κληρονόμησε και μια μελάχρινουλα τζόγια μου αμάν το κληρονόμησε. Θάλασσα μη θυμώνεις, θάλασσα μη θυμώνεις, θάλασσα μη θυμώνεις, μη βγάζεις κύματα, στην αγαπώ τα στέλνω τζόγια μου αμάν τα χαιρετίσματα, στην αγαπώ τα στέλνω τζόγια μου αμάν τα χαιρετίσματα. Τα δίχτυα θα πουλήσω, τα δίχτυα θα πουλήσω, τα δίχτυα θα πουλήσω και τη βαρκούλα μου κι όλα θα τα χαρίσω τζόγια μου αμάν στη μαρικούλα μου κι όλα θα τα χαρίσω τζόγια μου αμάν στη μαρικούλα μου. Έλα να φιληθούμε, έλα να φιληθούμε, έλα να φιληθούμε σαν τα αγρία πουλιά τους νίκους σαν κλαράκια τζόγια μου αμάν κι αλλάζουνε φιλιά, τους νίκους σαν κλαράκια τζόγια μου αμάν κι αλλάζουνε φιλιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης Άγιο Πνεύμα. Παρακαλώ την Γενική Γραμματεία, την κυρία πίσω μας την κυρία Τούλα Μουτσίδου, να έρθει να παραδώσει στο χωράκι τον κύριο Μπάκλη το τιμή σένεκε.